Λέση ο Τριανταφυλάκης μαζί με τον Ανδρεόπουλο είναι στην μπάλα. Για να δούμε, ο Ανδρεόπουλος το εκτελεί στη μεγάλη περιοχή της Γλυφάδας, μπλοκάρει τον Φυλάκας εύκολα. Λάθος εδώ του Ψυχογιόπουλου, βγαίνει στην κόντρα, στην αντεπίθεση Γλυφάδα. Πολύ ωραία ο Ζαρόπουλος, φάουλ όμως. Φάουλ. Πιστεύουμε να μην είναι κόκκινη κάρτα βέβαια αυτό. Κόκκινη κάρτα στο Ζαρόπουλο. Κόκκινη κάρτα στο 17ο λεπτό από τον κύριο Κακρίδη από την Κόρινθο. Με 10 η μαύρη θύελλα πάρα πολύ γρήγορα. Έφυγε στην κόντρα ο Κόντης. Το λάθος του Ψυχογιόπουλου. Βγαίνει ο Τσόπελας, βλέπουμε Βανικιώτη και Τσόπελα. Σκάρος λίγα μέτρα φόρα. Κοψαχίλη, Σκάρος, σουτάρει, γκολ. Ψυχρός εκτελεστής ο Σκάρος. Βγαίνει ξανά στην κόντρα η Γλυφάδα με τον Καϊμακούδη από τα αριστερά. Γίνεται η σέντρα στη μεγάλη περιοχή. Διώχνει ο Κοψαχίλης. Πολύ επικίνδυνη στιγμή. Λάθος παραλίγο, κλιματικό δεύτερο λάθος για την Καλαμάτα από τον Ηλιόπουλο. Καντούτσι μες στη μεγάλη περιοχή. Για να δούμε κοντά. Ο Πούτσι σουτ. Σκαρλάτος από Κρούνη αμυντική. Για να δούμε τον Ανδρεόπουλο, 44ο λεπτό. Εκτελεί το φάουλ, καλό είναι. Μπλοκάρει ο τερματοφύλακας όμως της Γλυφάδας. Για να δούμε τη Γλυφάδα τώρα που πιέζει στο τελευταίο λεπτό του πρώτου μηχρόνου. Πολύ επικίνδυνα μέσα στη μεγάλη περιοχή του Κοψαχίλη. Εδώ δεν πρέπει να γίνει κάτι. Διώχνει, δοκάρει μπάλα. Δοκάρει μπάλα, ευτυχώς για τη μαύρη θύελλα. Ευτυχώς. Για να δούμε πάλι τώρα τη Γλυφάδα στην αντεπίθεση στο 52ο λεπτό. Σέντρα στη μεγάλη περιοχή της Καλαμάτας. Πλασέ και δίνει μπάλα out. Ο διαιτής ακυρώνεται το γκολ που σημείωσε η Γλυφάδα. Στην αντεπίθεση πολύ επικίνδυνα με τον Μουστογιάννη. Βγαίνει μπαλιά στο Καζαντζή. Καζαντζής θα βγάλει την μπάλα επικίνδυνα στην περιοχή της Καλαμάτας. Μουστογιάννης πάλι κάνει το σουτ. Δύσκολα Κοψαχίλης. Πολύ μεγάλη απόκρουση. Πολύ μεγάλη απόκρουση στο σουτ του Μουστογιάννη. Φοβερή απόκρουση του Κοψαχίλη. Κρατάει το 0-1 στην παραλία. Βγαίνει μπαλιά. Ο Κοψαχίλης καθυστερεί. Πιάνει την μπάλα. Μπράβο στον Νίκο που ξεφεύγει. Μπαίνει ο Τριανταφυλάκης, κάνει τη σέντρα, κεφαλιά του Ηλιόπουλου. Να το γκολ! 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 Σκαρλάτος! Σκαρλάτος! Γκολ για την Καλαμάτα, 1-1 Σκαρλάτος! Ωραία προσπάθεια! Στο 79 η Καλαμάτα 1-1! Σκαρλάτος! 82! Για ο Αθανασόπουλος! Δώσ' το φάουλ κύριε διαιτητά! Γκολ! Φοβερό σουτ, παραλίγο να γίνει το 2-1. Κάνει ωραία την παλιά μες στη μεγάλη περιοχή. Για να δούμε εδώ! Πέναλτι! Καθαρή φάση με ανατροπή. Όχι, δίνει κάρτα. Δίνει κάρτα, αν είναι δυνατόν. Έλα Τριανταφυλάκη, έλα! Κάνει το σουτ! Μπλοκάρει ο Χόνος. Στην αντεπίθεση ο Καζαντζίδης είναι επικίνδυνος παίκτης, θέλει προσοχή ο Καζαντζής! Σουτάρει, μπράβο στο Κοψαχίλη! Φοβερός ο Κοψαχίλης, κόρνερ!